Γεια σας. Λοιπόν, το υποτονικό παιδάκι είναι αυτό που ουσιαστικά έχει την τάση να μην απαντάει εύκολα στο ερεθίσμα. Δηλαδή, του χρειάζεται ένας χρόνος περισσότερος για προσαρμογή και για απάντηση. Δεν είναι αυτό που κατευθείαν με το που γίνεται κάτι θα απαντήσει. Του χρειάζεται περισσότερος χρόνος για να κινηθεί, του χρειάζεται χρόνος, είναι αυτά που κάθονται περισσότερη ώρα και δεν κινούνται εύκολα. Τα βάζεις και λέμε, είναι ένας μικρός βούδας, ας πούμε, κάθεται και δεν κουνιέται, δεν χαλάει τη ζαχαρένια του εύκολα, δεν πολύ πηγαίνει πέρα δόθε έτσι ώστε να βρει στόχους, να βρει τρόπους να κινηθεί. Όταν μιλάμε για παθολογία, τα σύνδρομα έχουν υποτονία, εντάξει. Αλλά όταν είμαστε στη φάση του φυσιολογικού αλλά με απόκλιση, τα υποτονικά παιδιά είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα με τα υπερτονικά, αλλά η έκφρασή τους είναι διαφορετική, εντάξει. Δηλαδή είναι πολλά παιδάκια τα οποία είναι πολύ χαμηλών τόνων, επίσης δεν πολύ ακούνε γενικώς, και είναι και κάτι το οποίο πολλές φορές απασχολεί τους γονείς. Αυτό δεν σημαίνει ότι όλα τα παιδάκια που έχουν χαμηλό τόνο, όπως και εγώ ήμουν ένα παιδάκι με χαμηλό τόνο, έχουμε δέπη, έτσι. Έχουμε δηλαδή διάσπαση προσοχής. Αλλά πολλές φορές, αν συνδυάζεται με μη βλεμματική επαφή, αν δεν ακούει στο όνομά του, αν είναι ένα παιδί το οποίο δεν έχει στόχο, δεν θέλει να πηγαίνει στα παιχνίδια να τα πάρει, δεν μπαίνει στην διαδικασία να επικοινωνήσει είτε λεκτικά, είτε με το βλέμμα, είτε παίρνοντας παιχνίδια, είτε ζητώντας από τους γονείς πράγματα, εκεί είναι ένα πολύ μεγάλο ερωτηματικό και πρέπει ο γονιός να το ψάξει. Πιστεύω ότι υπάρχει πάλι αυτό το λεγόμενο ένστικτο, το οποίο μας χτυπάει το καμπανάκι. Τώρα, το πότε θα το ακούσουμε το καμπανάκι και θα το αποδεχθούμε είναι μια άλλη κουβέντα, εντάξει. Αλλά είμαι σίγουρη 100% ότι οι γονείς δεν υπάρχει περίπτωση να μην καταλάβουν ότι κάτι συμβαίνει. Και πάρα πολλές φορές υπάρχει αυτό το, βάζω μια κουρτίνα μπροστά μου και λέω, έλα μωρέ, και εγώ έτσι ήμουν όταν ήμουν μικρή. Ναι, αλλά γιατί να είναι αυτή τη στιγμή ένα παιδί το οποίο για σένα μπορεί να ήσουν έτσι, αλλά οι συνθήκες να ήταν διαφορετικές και να μην αποτέλεσαν πρόβλημα στο να οργανωθείς και στο να μην αναπτύξεις μια διαταραχή. Εάν εδώ πέρα τα πράγματα είναι διαφορετικά και εξελίσσονται και διαφορετικά, πιθανότατα αυτό να σημαίνει ότι κάπου πηγαίνουμε για απόκλιση. Αν λοιπόν υπάρχει μία τέτοιου είδους έτσι διαταραχή, μία απόκλιση, καλό είναι να ψαχτείτε. Καλό είναι να μπείτε στη λογική, να ψάξετε για ποιο λόγο αυτό το παιδί είναι υποτονικό. Και φυσικά η κοπέλα που με ρωτάει δεν έχει η ίδια της υποτονικό παιδί, απλά έθεσε μία ερώτηση τι σημαίνει υποτονικό παιδί σε σχέση με το υπερτονικό, έτσι. Και εγώ απλά απαντάω στο κομμάτι του τι σημαίνει υποτονικό παιδί, εντάξει. Και το υποτονικό παιδί πάλι λέω δεν είναι ένα χαρακτηριστικό μόνο που μας οδηγεί στο ψάξιμο, okay. Δηλαδή μόνο του ένα παιδάκι το οποίο, όχι μόνο του, ένα χαρακτηριστικό μονάχα, το ότι είναι λίγο υποτονικούλη, δεν αποτελεί πρόβλημα, εντάξει. Απλά αν συνδυάζεται και από άλλα χαρακτηριστικά τα οποία σας τα ανέφερα, μόνο τότε μπαίνουμε στη λογική να πάμε για αξιολόγηση σε κάποιον ειδικό, να ζητήσουμε τη γνώμη κάποιου ειδικού, εντάξει. Και βέβαια, σκεφτείτε πολλές φορές ότι υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις που οι γονείς ψάχνονται, τελευταία δηλαδή μας έχει τύχει πάρα πολύ συχνά, ψάχνονται οι γονείς και πιθανότατα ο γιατρός να λέει είναι μικρό, δεν αποτελεί ακόμα πρόβλημα. Να ξέρετε ότι η βλεμματική επαφή και το ότι δεν ακούει στο όνομα και το ότι δεν δίνει σημασία και το ότι δεν έχει στόχο μπορεί να σημαίνει μεγάλη απόκλιση και να το αναγνωρίσετε από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Κανένα παιδί δεν είναι έτσι φυσιολογικά. Εντάξει, το είπα γιατί έπρεπε να το πω και να έχετε το νου σας
Γιατί αν το παιδί δίνει τέτοια χαρακτηριστικά, πρέπει άμεσα να απευθυνθείτε σε κάποιον ειδικό. Δεν είναι σωστό αυτό για την ανάπτυξη. Εντάξει, η ανάπτυξη έχει θέλω, έχει στόχο. Θυμηθείτε το. Αυτά. Να είστε καλά.